Οκ, ρε, παίζω στη Brain Rot. Ναι. Για να ξέρετε, θα είμαι στο private server μου. Θα είμαι στο private server μου, στο... ναι. Λοιπόν, δεν έχετε δει το καινούργιο μου base μου. Το ξέρετε τι θα κάνω, αν δεν τύχω το Beyond the Jupiter, πάω στοίχημα ότι θα το τύχω. Όχι και στοίχημα, ναι. Πιστεύω ότι θα το τύχω, ρε. Ρε, θα το τύχω. Άμα δεν το τύχω, ναι, δεν πήγα να πω τίποτα, δεν πήρα τίποτα. Okay. Λοιπόν, δείτε λίγο τα λεφτά. Από το 1 στο 10 κάντε rate. Μην το κοιτάσετε, αυτό είναι για rebirth. Δεν θα κάνω sell. Μη μου πεις, ρε φίλε. Μη μου πεις. Μην... Κάτσε. Όχι. Όχι. Άμα βγάλει Los Bombinitos, άμα βγάλει μπομπίνι κουζίνι σε 13 λεπτά. Ναι, τώρα τι να πω. Θα κάνω και part 2. Τι να πω, ρε φίλε. Λοιπόν, θα κάνω live stream στο Twitch. Εγώ όταν θα κατεβάσω Twitch και θα κάνω live stream, παιδιά, μπείτε όλοι. Θα κάνω live stream. Οκ, παιδιά. Αλλά θέλω να δω λίγο πώς θα ακουστεί αυτό εδώ και μετά θα το κάνω shell. Θέλω να δω πώς θα ακουστεί. Buon Borollo. Τι? Πόσο απλά ακούγεται. Τι? Είναι... εντάξει, ρε. Κακό είναι, αλλά... ναι. Συμφωνείτε ότι είναι κακό. Bye bye. Οκ, ρε φίλε. Σφινδίνα μπομπαρδίλο. Ωραία, άμα βγάλει νουμπίνι πιτσανίνι. Ωραία, ναι, σας το είπα. Είδατε τώρα.